Τι γίνεται, φίλες και φίλοι μου, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Καλημέρα σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα περάσουμε μια ολόκληρη μέρα μαζί με διατροφή. Θα κάτσουμε δηλαδή, θα φτιάξουμε το πρωινό μας παρέα, θα φτιάξουμε το μεσημεριανό μας, θα φτιάξουμε κάτι για να φάμε, για να έχουμε για snack για την υπόλοιπη μέρα, αλλά και το βραδινό μας. Σε προηγούμενο βίντεο είχα ανεβάσει κάποια tips, κάποιες συμβουλές διατροφικές, το πώς να ξεκινήσουμε υγιεινή διατροφή, αθλητική διατροφή, είτε για αυτούς που γυμνάζονται πολύ, είτε για αυτούς που δεν γυμνάζονται καθόλου, είτε για αυτούς που θέλουν να πάρουν όγκο, είτε για αυτούς που θέλουν να χάσουν. Σας έκανα κάποιες προτάσεις, σας έδειξα τρόπους μαγειρέματος των φαγητών σωστών για να μην αλλοιώνουμε τα χαρακτηριστικά τους και να γίνει πιο υγιεινά και πιο φιλικά προς τον οργανισμό μας. Αλλά σε εκείνο το βίντεο μίλησα πολύ γενικότερα. Σε αυτό θα πάμε συγκεκριμένα, ειδικότερα θα κάνουμε όλα αυτά που είπαμε πράξη σε μια ολόκληρη μέρα με φαγητό. Ξεκινάμε λοιπόν από το πρωινό μας, το οποίο στο προηγούμενο βίντεο που είχα ανεβάσει είχα μιλήσει για το φυτικό γάλα. Βέβαια με τον καιρό άρχισα να το αναθεωρώ, δηλαδή αν δεν έχετε πρόβλημα με την λακτόζη, αν δεν έχετε δηλαδή δυσανεξία στη λακτόζη, καλό είναι να μην το προτιμάτε, γιατί το φυτικό γάλα γενικά αποτελείται πολύ από νερό, έχει πολύ μικρά ποσοστά της 100, δηλαδή σε αμύγδαλο είτε σε καρύδα, ανάλογα τι θα πάρετε, είτε το σόγιας, οπότε ουσιαστικά δεν παίρνουμε και τίποτα, δηλαδή είναι ένα γάλα με συνθετικές βιταμίνες, έχει κόμιτζελάν, σταθεροποιητές, δηλαδή γενικά δεν είναι ό,τι καλύτερο σε γάλα, είναι μόνο σε ειδικές περιπτώσεις, αυτούς που τους φουσκώνει δηλαδή το γάλα με τη λακτόζη και δεν μπορούν και θέλουν αναγκαστικά με κάτι να συνοδεύουν το πρωινό. Επίσης, ένα ακόμα πράγμα το οποίο δεν χρησιμοποιώ πια, ενώ το είχα αναφέρει σαν έξτρα βέβαια και σε εκείνο το βίντεο, σαν έξτρα αναλλακτική επιλογή, είναι οι ριζοκοφρέτες, οι οποίες λίγο πολύ τελικά είναι κενές θερμίδες όντως, δηλαδή δεν μας προσφέρουν και τίποτα. Είδα ότι καλύτερα είναι δηλαδή να φάμε φρυγανιές το πρωί αντί για ριζοκοφρέτες. Και ακόμα καλύτερα να είναι και ολικής. Ωραία, πάμε λοιπόν να φτιάξουμε ένα γρήγορο πρωινό, υγιεινό, να μας δώσει ενέργεια πολύ και θρεπτικά συστατικά. Λοιπόν, συνήθως χρησιμοποιώ βρώμη για το πρωινό, ένα από τα πρωινά είναι αυτό. Οπότε ας μιλήσουμε για το σημερινό. Ο λόγος που επιλέγω βρώμη είναι γιατί τα άλλα τα δημητριακά ψήνονται σε πάρα πολύ μεγάλους βαθμούς και έχω καταλήξει ότι μετά από αυτό το ψήσιμο επέρχεται μια αλλίωση. Αυτή η αλλίωση σημαίνει ότι δεν μένει και τίποτα δηλαδή ουσιαστικά στο δημητριακό. Οπότε γι' αυτό επιλέγω βρώμη, επειδή είναι ομή, γενικά επιλέγω όσο πιο ομά πράγματα μπορώ, όσο πιο κοντά δηλαδή στη φυσική τους μορφή, να μην αλλοιώνονται, αν είναι δυνατόν αυτό. Οπότε θα βάλουμε, ανάλογα τώρα ο καθένας θέλει να πετύχει, εγώ βάζω γύρω στα 80 με 100 γραμμάρια βρώμη. Επίσης θα βάλουμε μέσα τώρα, εγώ βάζω οτιδήποτε ξύλους καρπούς. Εγώ σήμερα ας επιλέξουμε να βάλουμε λίγο τριμμένο αμύγδαλο. Μπορείτε να βάλετε και ολόκληρο αμύγδαλο, δεν υπάρχει πρόβλημα. Απλά εγώ το τρίβω έτσι, μου αρέσει γιατί το παίρνω καλύτερα στη γεύση από το να είναι μεγαλύτερα τα κομμάτια, ό,τι θέλετε εσείς. Λίγη μαύρη σταφίδα, ό,τι άλλο θέλετε μπορείτε να βάλετε, γκράμπερι, γκοτζιμπέρι, ό,τι super food. Μπορούμε να βάλουμε μέσα και φρούτο, ας βάλουμε μια μπανάνα μέσα. Μπορούμε να βάλουμε μια κουταλιά του γλυκού ή μισή κουταλιά εδώ φυστικό βούτυρο. Κάπως έτσι μέχρι στιγμής. Ήδη είναι πολύ πλούσιο, έχει πολλά πράγματα. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο εδώ να πω ότι έχω επιλέξει τελικά κατσικίσιο γάλα. Εγώ προσωπικά μπορώ να αντέξω την μυρωδιά του, τη γεύση του, την έντονη, γιατί με όλα αυτά μέσα χάνεται. Και όταν είναι δροσερό δηλαδή το γάλα, όχι βρασμένο ζεστό, δεν μυρίζει κιόλας και δεν το πολύ καταλαβαίνετε. Άμα δείτε ότι δεν μπορείτε το κατσικίσιο, εγώ επιλέγω το κατσικίσιο επειδή είπαμε ότι έχει τα λιγότερα αντιβιωτικά, γενικότερα είναι ελληνικό, δεν χρειάζεται δηλαδή να εισάγουμε. Ωραία, οπότε λοιπόν, αν δεν σας αρέσει το κατσικίσιο και το αγελαδινό είναι καλό, οπότε φτάσαμε στο τελικό σημείο να βάλουμε και το γάλα μας. Και αν δεν μας φαίνεται αρκετά γλυκό, που θα πρέπει να είναι γιατί και η σταφίδα και η μπανάνα θα δώσουν το φυστικό βούτυρο, να αναφέρω που έχω βάλει μέσα είναι χωρίς ζάχαρη. Αν κάποιου του φαίνεται ότι δεν είναι πολύ γλυκό και θέλει, έχει συνηθίσει μέχρι να γενικά να αποστασιοποιηθεί από τα γλυκά και από τη ζάχαρη κτλ. Εδώ τώρα μπορούμε να πάρουμε και μέλι, λίγο ίσα ίσα, εδώ στη μύτη, ανακατεύουμε και αμέσως φυσικά δεν το συζητάμε, θα δώσει μια γλυκύτητα. Να το έχετε. Αυτό είναι το πρωινό, πολύ νόστιμο και γλυκό και υγιεινό, χωρίς ζάχαρη, χωρίς τίποτα. Πρωτεΐνη και το αμύγδαλο έχει και το γάλα και η βρώμη.
Έχουμε και τις βιταμίνες μας, έχουμε τις μπανάνες μας και θα τα πούμε ξανά στο μεσημεριανό. Πάμε μαζί να το μαγειρέψουμε όταν έρθει η ώρα. Λοιπόν, γεια σας και πάλι. Επιστρέψαμε στο ενδιάμεσο μετά το πρωινό και πριν το μεσημεριανό. Γιατί μιας και σήμερα είναι μέρα ξεκούρασης και έχουμε χρόνο, είπα να κάτσω και να ασχοληθώ με το snack. Δηλαδή να κάτσω και να το φτιάξω μόνος μου. Θα φτιάξουμε σήμερα λοιπόν μπισκότα, τα οποία θα είναι με βρώμη, ολικής άλεσης αλεύρι, τα οποία θα είναι χαμηλά σε θερμίδες, θα επιδιώξουμε να είναι πολύ νόστιμα και φυσικά πολύ υγιεινά. Όλα τα υλικά που θα διαλέξουμε θα είναι με βάση την περιεκτικότητα σε πρωτεΐνη, χαμηλά λιπαρά και όσο πιο υγιεινά γίνεται. Ωραία λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με τη συνταγή μας. Αρχικά θα χρειαστούμε ένα μεγάλο μπολ για να βάλουμε τα υλικά που θα αναμίξουμε μέσα. Ξεκινάμε με 100 γραμμάρια ελαιόλαδο κατά προτίμηση. Αν έχετε κάποιο άλλο λάδι, εντάξει, δεν πειράζει. Ωραία, μετρήσαμε 100 ml. Πάμε, βάζουμε 100 ml το ελαιόλαδό μας. 150 γραμμάρια μέλι. Τώρα έστυψα χυμό πορτοκάλι. Οπότε πάμε να βάλουμε και 130 ml χυμό πορτοκαλιού μέσα. Ξεκινάμε όπως βλέπετε με τα υγρά πρώτα. Πάμε τώρα να βάλουμε τα αλάτι μας. 4 γραμμάρια θα βάλουμε αλάτι. Είναι μια κουταλιά του γλυκού δηλαδή. Κατά προτίμηση κανέλα και ηλάνης που είναι πιο υγιεινή. Αν δεν έχετε δεν πειράζει. Βάζουμε και το κονταλάκι λοιπόν με την κανέλα. Επίσης θα βάλω και ξύσμα πορτοκαλιού που το λατρεύω, μου αρέσει πολύ να μας δώσει και πιο έντονη γεύση από πορτοκάλι. Αυτό βάλτε κατά βούληση όσο θέλει ο καθένας. Αφού πρώτα πλύνετε καλά τη φλούδα. Ανακατεύουμε τώρα με ένα πυρουνάκι έτσι να λιώσει και το μέλι. Σχεδόν αμέσως θα δείτε ότι έχει λιώσει το μέλι. Θα βάλουμε αλεύρι ολικής, 300 γραμμάρια αλεύρι. Κάποιοι το κοσκινίζουν κιόλας, εγώ δεν το κοσκινίζω, το βάζω έτσι κατευθείαν. Είπαμε να το κάνουμε γρήγορα, τώρα άμα κάτσουμε κοσκινίζουμε και τα αλεύρι, πάει η μέρα. Άρα περίπου μια μισή κούπα. Ωραία. Τώρα βάζουμε 200 γραμμάρια αλεύρι βρώμης, δηλαδή αυτό σημαίνει ότι ή θα πάρετε αλεύρι βρώμης ή σε ένα blender μπορείτε να αλέσετε τη βρώμη. Εγώ την πρώτη φορά που τα έφτιαξα έκατσα και άλεσα τη βρώμη, αλλά αυτή τη φορά θα τη βάλω έτσι. Τώρα θα βάλουμε ένα φακελάκι baking powder, ένα φακελάκι. Τώρα θα το ζυμώσουμε αυτό και θα τα αφήσουμε στην άκρη για 10 με 15 λεπτά. Να ξεκουραστεί το ζυμάρι, σε εισαγωγικά, θα αρχίσει να σφίγγει. Επίσης ξέχασα να σας πω ότι επειδή έχω δει γενικά πολλές συνταγές με κουλουράκια, με σουσάμι κτλ. Επειδή και το ταχίνι από σουσάμι γίνεται, εγώ δεν θα βάλω σουσάμι, αλλά λέω να βάλω λίγο ταχίνι. Αν δεν σας αρέσει δεν χρειάζεται να βάλετε, μπορείτε να το αποφύγετε. Να πάρει τη γεύση από το σουσάμι δηλαδή που θα βάζαμε ενδεχομένως. Θα τα ανακατέψω λίγο ακόμα, τα αφήσω στην άκρη 10-15 λεπτά για να σφίξει και μετά θα επιστρέφουμε με ταψί, λαδόκολλα και να δώσουμε σχήμα για να τα βάλουμε στο φούρνο. Επιστρέφουμε. Ωραία, επιστρέψαμε. Το ζυμάρι μας έχει σφίξει. Τώρα παίρνουμε ένα ταψάκι, βάζουμε από πάνω μια κόλλα μαγειρέματος και το πάνω θα είναι που θα βάλουμε τώρα τα κουλούρια μας. Θα τα πλάσουμε, θα δώσουμε το σχήμα που θέλουμε. Ωραία, και είμαστε έτοιμοι για το χειρουργείο. Πάμε λοιπόν. Παίρνουμε μικρές ποσότητες, πρέπει να απολογίσουμε να είναι γύρω στα 60 γραμμάρια το κάθε κουλουράκι, περίπου τόσο είναι, 60 γραμμάρια. Λοιπόν, τα πλάθουμε τώρα έτσι, ένα-ένα. Εμένα μου αρέσει να τους δίνω ένα σχήμα στρογγυλό, έτσι, πλακερό. Και έτσι κατά αυτόν τον τρόπο θα κάνουμε και τα υπόλοιπα. Τώρα μπορούμε να βάλουμε και το φούρνο να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς αέρα και μετά τα βάλουμε μέσα. Θα τα αφήσουμε από 20 με 24 λεπτά ανάλογα με το πόσο τραγανά τα θέλει ο καθένας. Τα πλάθω, τα βάζω στο φούρνο και επιστρέφω να τα δούμε και να τα δοκιμάσουμε.
Λοιπόν, έχουν περάσει γύρω στα 22 με 23 λεπτά, κάπου εκεί τα άφησα. Και όπως βλέπετε είναι έτοιμα, τραγανά, μεγάλα, χοντρά, ωραίο χρώμα και μοσχοβολάνε. Λοιπόν, ωραία, εδώ με background τα κουλουράκια πίσω. Σας βάζω και εδώ τη διατροφική δήλωση. Να δείτε λίγο το τι περιέχει το κάθε ένα κουλουράκι ξεχωριστά. Και σας αφήνω για να επιστρέψουμε πάλι με το μεσημεριανό μας. Εδώ είμαστε και πάλι, επιστρέψαμε με το μεσημεριανό μας. Αυτό θα είναι και το γεύμα το οποίο θα καθορίσει κατά πολύ την προπόνησή μας, την ποιότητα της προπόνησης, την ενέργεια που θα έχουμε για την προπόνηση, οπότε θα πρέπει να είναι υψηλής υδατάνθρακες. Αλλά ας μην πολυλογούμε, πάμε κατευθείαν στο τι θα φτιάξουμε. Θα είναι γαρίδες με φαγόπυρο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Θα είναι πολύ εύκολη, πολύ απλή, γρήγορη και θα έχουμε ένα πολύ γευστικό αλλά και υγιεινό γεύμα. Το γεύμα μας, πέρα από υδατάνθρακες, θα έχει φυσικά και πολλές πρωτεΐνες, γιατί η γαρίδα έχει πολύ πρωτεΐνη. Τα 100 γραμμάρια γαρίδας περιέχουν 12 γραμμάρια πρωτεΐνης μέσα. Αυτό που θα χρειαστούμε θα είναι το φαγόπυρο, οι γαρίδες, σάλτσα, εδώ μαζί, λίγο κρεμμυδάκι θα ρίξουμε μέσα και ελαιόλαδο. Λοιπόν, σε αυτό το κατσαρολάκι εδώ το μικρό, ρίξουμε το λαδάκι μας μέσα, λίγο, ίσα ίσα για να τσιγαρίσουμε στην αρχή λίγο το κρεμμυδάκι και τις γαρίδες. Μόλις αρχίσει και βγάζει καπνό, θα ρίξουμε τις γαρίδες μέσα και το κρεμμύδι. Ωραία, ρίχνουμε το κρεμμυδάκι μας, ρίχνουμε και τις γαρίδες μας. Ας βάλουμε αρκετές, μην τις βλέπετε έτσι. Θα συρρικνωθούν και θα γίνουν οι μισές από αυτές. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο δεν βάζουμε για καθόλου νερό μέσα, γιατί θα φροντίσουν γι' αυτό οι γαρίδες. Θα βγάλουν πολύ νερό και θα γεμίσει και μαζί με τη σάλτσα που θα ρίξουμε τώρα θα γίνει δουλειά, δηλαδή θα βράσουν εκεί. Πιπεράκι, αλατάκι. Και αφού τσιγαριστούν για 3-4 λεπτάκια, το δούμε κιόλας αυτό, ρίχνουμε και τη σαλτσούλα μας. Ρίξτε όσοι θέλετε, άμα σας αρέσει μπορεί να ρίξετε και περισσότεροι. Ούτε μισή ώρα δεν θέλουν οι γαρίδες να γίνουν. Βλέπετε ήδη, έχουν αρχίσει και έχουν βγάλει ζουμί, νερό, οπότε θα βράσουν κυριολεκτικά στο ζουμί τους. Οπότε, επειδή γίνονται γρήγορα, θα ρίξω και το φαγόπυρο μέσα, σε αυτό το σημείο, και πάμε να το ρίξουμε για να απορροφήσει το ζουμί, να βράσει και αυτό. Αυτό, να φανταστείτε, βράζει σαν το πληγούρι, που μπορεί δηλαδή να το βάλεις σε βραστό νερό έτοιμο, ούτε καν δηλαδή να είναι στο μάτι, να τα αφήσει να μαγουλιάσει και να βράσει. Φουσκώνει μετά αυτό και είναι έτοιμο. Τα αφήνουμε τώρα στην ησυχία του λίγο να βράσει και μόλις τελειώσει επιστρέφουμε με τη δοκιμή του. Λοιπόν, έτοιμο το φαγητό μας. Έβαλα και λίγο μπρόκολο από δίπλα, έτσι πρασινάδα, συνοδευτικό, μην το φάμε έτσι τελείως σκέτο. Αν βάλετε πολύ φαγόπυρο, τότε θα χρειαστεί να ξέρετε να προσθέσετε και λίγο νερό, οπότε να το παρακολουθείτε. Εγώ επειδή έβαλα αρκετή ποσότητα φαγόπυρου, προσθέσα και μετά λίγο νερό έξτρα. Είχα τη διάρκεια όσο έβραζε, δηλαδή χρειάστηκε γιατί το ήπιε και έβαλα και λίγο ακόμα. Πραγματικά δεν γίνεται να μην σας αρέσει, γιατί δεν ξέρω κάποιον που να μην του αρέσουν οι γαρίδες. Είναι πολύ ωραία γεύση. Είναι στην ουσία σαν να κάναμε ένα ριζότο θαλασσινών. Απλά αυτό είναι με χαμηλό σε θερμίδες και το φαγόπυρο όπως και η γαρίδα έχουν πολύ υψηλή περιεκτικότητα σε πρωτεΐνη. Ελπίζω να ευχαριστηθήκατε τα δύο πρώτα γεύματα. Τώρα θα κάνουμε την προπόνησή μας. Ο καθένας κάνει αυτό που κάνει και μετά το βράδυ επιστρέφουμε για το post-workout meal, το οποίο θα φάμε μετά τη γυμναστική μας. Και εκείνο φυσικά θα πρέπει να έχει πολύ πρωτεΐνη, γιατί θα πρέπει να βοηθήσουμε στην αναδόμηση των μειών μας που έχουμε καταστρέψει κατά τη διάρκεια της προπόνησης. Ωραία, τα λέμε το βράδυ λοιπόν.
Οπότε ήρθαμε τώρα εδώ στην κουζίνα για να φτιάξουμε το post-workout meal, δηλαδή το γεύμα μας μετά την προπόνηση. Θα έχει κοτόπουλο μέσα, στήθος και μπούτι, ό,τι σας αρέσει περισσότερο, ό,τι προτιμάτε. Το στήθος είναι πιο στεγνό, δεν έχει καθόλου λίπος, έχει περισσότερη πρωτεΐνη χωρίς λιπαρά μαζί. Και το μπούτι εντάξει, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Οπότε θα βάλουμε σε μια κατσαρόλα λίγο λαδάκι ίσα ίσα, θα το βάλουμε να ζεσταθεί, ανάβουμε το μάτι. Μόλις αρχίσει και βγάζει αυτό λίγο καπνό ίσα ίσα, θα βάλουμε, έχουμε κόψει εδώ σε ένα πιατάκι λίγο κρεμμυδάκι και λίγο μαϊντανό. Θα τα ρίξουμε μετά μέσα στο λαδάκι. Τώρα το έχω ανοίξει εγώ ήδη, αρχίζει, έχει ζεσταθεί, είναι έτοιμο να το ρίξουμε. Θα τα ρίξουμε να ανακατέψουμε λίγο. Ίσα ίσα λίγο, δεν θα το τσιγαρίσουμε πολύ για να μην γίνει βαρύ. Θέλουμε να είναι ελαφρύ το γεύμα μας. Τώρα θα ρίξουμε αμέσως μόλις πάρει και τσιγαριστεί λίγο το κοτόπουλό μας. Ρίχνουμε λίγο αλατάκι, λίγο πιπεράκι. Το γυρνάμε λίγο, το ανακατεύουμε. Όπως βλέπετε εδώ έχουμε κόψει και τις μελιτζάνες μας, έχουμε κόψει και κολοκύθι. Όσο θέλει ο καθένας να έχει να τρώει. Θα φάμε δηλαδή το κοτοπουλάκι μας που θα έχει την πρωτεΐνη μέσα για μετά τη γυμναστική. Και για να μην το επιβαρύνουμε, να μην είναι πολύ υψηλός οι υδατάνθρακες, θα φάμε και τα λαχανικά μας που είναι πολύ υγιεινά και είναι ό,τι πρέπει για να δέσει μαζί με το κοτόπουλο. Θα βάλουμε και λίγη σάλτσα για να πάρει και νοστιμιά, όχι πάρα πολύ. Τώρα να ρίξουμε το κολοκυθάκι μέσα. Θα ρίξουμε και τη μελιτζάνα μέσα όλοι. Εγώ έπαιξα πολύ φαγητό να τρώω μέρες. Τώρα θα ρίξουμε και τη σάλτσα μας. Δεν θα ρίξουμε καθόλου νερό μέσα, γιατί αυτά ούτως ή άλλως θα αρχίσουν να χωνεύουν, θα βγάλουν υδρά, θα βγάλουν νερό και θα γεμίσει με νερό η κατσαρόλα, θα βράσουν δηλαδή στο ζουμί τους. Αν θέλετε μπορείτε να το κόψετε πιο λεπτά κομματάκια, να τα κόψετε λαχανικά, για να μπορείτε να ανακατεύετε πιο εύκολα. Εγώ τα έκοψα χοντρά κομματάκια γιατί δεν θέλω να λιώσουν πολύ και να γίνουν πολύ νιανιά στο τέλος, να είναι δηλαδή να κρατήσουν λίγο την σύστασή τους. Οπότε τα αφήνουμε τώρα, το σκεπάζουμε αν θέλουμε κιόλας με ένα καπάκι. Το βάζουμε στην αρχή λίγο σε δυνατή φωτιά να αρχίσει να βράζει και μόλις αρχίσει και βράζει, χαμηλώνουμε λίγο τη φωτιά και τα αφήνουμε να βράσει γύρω στη μία ώρα. Μπορεί να χρειαστεί και λίγο παραπάνω, θα δείτε, θα λιώσουν τελείως αυτά, θα λιώσει και λίγο το κοτόπουλο και μόλις βράσει και αυτό, εκεί μία ώρα και κάτι, κλείστε το μετά και είναι έτοιμο. Τα αφήνουμε να βράσει και επιστρέφουμε με τη δοκιμή. Βλέπετε εδώ, δεν έχει καμία σχέση με το αρχικό που ήταν μέχρι πάνω, νομίζαμε ότι είναι πολύ. Τόσο πρέπει να είναι το φαγητό. Βλέπετε να το κοτόπουλο εδώ λιώνει, έχει βράσει πολύ καλά. Θα δοκιμάσουμε το κοτόπουλο. Έχει βράσει το κοτόπουλο, είναι ωραίο, έχει πάρει και τη γεύση από τα λαχανικά. Έχει δώσει και το κολοκύθι και μελιτζάνα, πολύ ωραία γεύση. Πολύ γλυκιά. Είναι ωραίο, πολύ ωραίο φαγητό. Χαμηλό σε λιπαρά, λίγες θερμίδες, αλλά και πλούσιο σε πρωτεΐνη, ό,τι πρέπει δηλαδή για μετά τη γυμναστική. Εμείς θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο το άλλο Σάββατο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Καλή σας όρεξη.